Λοιπόν, καταρχήν να ευχαριστήσω τον Δημητρίο, τον Πρόεδρο προσωπικά, τον κύριο Νίτσα. Όντως, αυτά που σας είπανε, έχουν το πρόγραμμα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή, έχει βγει μετά από πολύ κόπο και προσπάθεια αρκετών μηνών. Ο κόπος μας μερικώς έχει ανταμυφθεί, και λέω ο κόπος μας από την πλευρά του Ιατρικού Συλλόγου, δεδομένου ότι αρχικώς επιζητήσαμε πρόγραμμα το οποίο θα αφορούσε ξεκάθαρα τους ιατρούς. Βέβαια, τελικώς το Υπουργείο έβαλε στο ίδιο καλάθι και τους ιατρούς και όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες. Αυτό είναι το, αν θέλετε, αρνητικό της υπόθεσης. Αλλά από εκεί και πέρα το γεγονός είναι ότι είμαστε μέσα, το παλέψαμε, το προσπαθήσαμε, είμαστε μέσα και περιμένουμε με αγωνία μεγάλη την προκήρυξη του προγραμμάτου. Λοιπόν, ο υποφαινόμενος, όπως βλέπετε, είμαι ο Παπαδόπουλος Κωνσταντίνος. Όπως είπε και ο Πρόεδρος, είμαι ο Γενικός Διευθυντής και Συνεδευτής της εταιρείας PK Consulting Group, η οποία δραστηριοποιείται στο κομμάτι των χρηματοδοτήσεων. Παρέχουμε συμβουλευτικές, θα μας επιτρέψετε καταρχήν να κάνουμε μια σύντομη παρουσίαση της εταιρείας μας σε δύο διαφάνειες. Παρέχουμε συμβουλευτικές και χρηματοοικονομικές υπηρεσίες ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, καθώς και υπηρεσίες αναδιάρθρωσης εξαγορών και συγχωνεύσεων εταιρεών. Τι αναλαμβάνουμε σε ό,τι έχει σχέση με το δικό σας το κομμάτι, με το κομμάτι του ΕΣΠΑ. Την εκπόνηση του επιχειρηματικού σχεδίου, την υποβολή του επενδυτικού σας πλάνου, την παρακολούθηση της πορείας αξιολόγησης όσο αυτό βρίσκεται, όσο η πρότασή σας βρίσκεται μέσα στο φορέα ο οποίος την αξιολογεί, καθώς και μετά το επιτυχές αποτέλεσμα, τη διαχείριση του επενδυτικού σας σχεδίου μέχρι και την τελική αποπληρωμή της επιχορήγησής σας. Διαθέτουμε πολυετή εμπειρία, υπάρχει ευρύ φάσμα συνεργατών και ένα εκτενές πελατολόγιο το οποίο μπορείτε να το δείτε και μόνοι σας ανατρέχοντας στην ιστοσελίδα της εταιρείας μας. Από εκεί και πέρα, εδώ πιο ειδικά στις συμβουλευτικές και χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, όπως θα δείτε, το βασικό μας κομμάτι είναι οι τεχνοοικονομικές μελέτες υπαγωγής σε επιδοτούμενα προγράμματα, τα στρατηγικά επιχειρηματικά σχέδια, μελέτες βιωσιμότητας, σκοπιμότητας, αποτίμησης και marketing, σχεδιασμός και κατάσταση σημάτων διαχείριση ποιότητας ISO και HACCP, διοίκηση και διαχείριση επενδυτικών έργων, λειτουργικό και οργανωτικό ανασχεδιασμό, χρηματοδότηση επενδύσεων, αξιολόγηση επενδυτικών σχεδίων. Στη συνέχεια βλέπετε αναλυτικά και το κομμάτι των υπηρεσιών αναδιάρθρωσης εξαγορών και συγχωνεύσεων εταιρεών, το οποίο το περνάω λίγο γρήγορα, δεδομένου ότι σας το αναφέρουμε εντελώς πληροφοριακά και μόνο για να γνωρίσετε ποιες είναι οι ενέργειες τις οποίες προβαίνουμε σε περίπτωση που μια επιχείρηση απαιτεί την συμβολή μας στο κομμάτι της αναδιάρθρωσης της συγχώνευσης με κάποια άλλη εταιρεία. Λοιπόν, τα χρηματοδοτικά εργαλεία στον κλάδο της υγείας. Τα χρηματοδοτικά εργαλεία στον κλάδο της υγείας, όπως θα δείτε, είναι 3 νέα προγράμματα μέσω του νέου ΕΣΠΑ 2014-2020 και ο νέος επενδυτικός νόμος, του οποίου την προκήρυξη την αναμένουμε, η ψήφιση του και το ξεκίνημα των υποβολών των προτάσεων θα ξεκινήσει μέσα στον Ιανουάριο. Μπαίνουμε αναλυτικά. Σαν πρώτο πρόγραμμα θέλουμε να σας παρουσιάσουμε αυτό που ίσως είναι πιο δημοφιλές σε όλους σας, αυτό της ενίσχυσης της αυτοαπασχόλησης. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα της τάξης των 5 με 25.000 ευρώ. Μιλάμε για καθαρές αξίες τιμολογίων. Σε αυτές τις τιμές που βλέπετε στα 5 με 25 δεν συμπεριλαμβάνεται μέσα ο ΦΠΑ. Ο ΦΠΑ είναι μια δαπάνη η οποία δεν επιχορηγείται από τα προγράμματα. Το λέω και το διευκρινίζω γιατί έχουμε ερωτηθεί πολλά και σε αυτό το κομμάτι. Είναι μια δαπάνη την οποία την καλύπτετε από την τσέπη σας, προκειμένου να πάρετε τη καθαρή αξία, το 100% του budget το οποίο θα κατεβάσετε. Το ποσοστό της ενίσχυσης είναι 100%. Είναι η πρώτη φορά που δίνεται 100% χρηματοδότηση σε προγράμματα νέων ή υφιστάμενων αυτοαπασχολούμενων. Στο παρελθόν συνήθως η επιχορήγηση ήταν της τάξης του 60% ή του 50%. Το θετικό της υπόθεσης είναι ότι για πρώτη φορά επίσης δίνεται προκαταβολή στο κομμάτι της επιχορήγησης. Δηλαδή, από τη στιγμή που υποβάλλει κάποιος τη μελέτη του, εγκρίνεται, έχει ένα χρονικό περιθώριο, όπως βλέπετε, κάτω 2 χρόνων για να το υλοποιήσει. Αλλά από τη στιγμή που θα εγκριθεί, μπορεί με διαδικασίες στις οποίες βοηθάμε εμείς για να προχωρήσει το αίτημά του, μπορεί να εγκριθεί προκαταβολή και να πάρει το 40% του ποσού που θα κατεβάσει. Ποιοι είναι οι δικαιούχοι? Οι δικαιούχοι είναι σίγουρα αυτοί που είναι άνω των 24 ετών. Έτσι, είναι άνεργοι, εγγεγραμμένοι στα Μητρώα του ΑΕΠ
είτε φυσικά πρόσωπα που ασκούν συναφή με την ειδικότητά τους επαγγελματική δραστηριότητα και δεν έχουν σχέση με μισθωτής εργασίας. Σημαίνει πρακτικά όλοι οι γιατροί με ιατρείο και όχι οι ιατροί οι οποίοι έχουν σχέση μισθοδοξίας με κάποια νοσηλευτική μονάδα ιδιωτική ή δημόσια. Λοιπόν, εδώ που σας δείτε, βλέπετε τις επιλέξιμες δραστηριότητες. Γιατρούς, οδοντιάτρους, κτηνιάτρους, ψυχοθεραπευτές, ψυχολόγους, ΜΕΣ. Γενικώς περιλαμβάνονται όλες οι δραστηριότητες του κλάδου σας, του κλάδου της υγείας. Επιλέξιμες δαπάνες είναι ο επαγγελματικός εξοπλισμός, ο εξοπλισμός, ο απαραίτητος ιατρικός λοιπόν εξοπλισμός για να τρέξετε το πρόγραμμα έως 40% του προπολογισμού. Τα λειτουργικά σας κόστη, τα έξοδα φιλοξενίας σε θερμοκηπίδες, οι δαπάνες προβολής και δικτύωσης, δαπάνες διαφήμισης δηλαδή στο σελίδων ενημερωτικού υλικού το οποίο μπορείτε να έχετε, τον business card, κόστος μισθωτής εργασίας σε περίπτωση πρόσληψης υπαλλήλου και αναφερόμαστε στα μεικτά στην περίπτωση του υπαλλήλου, δηλαδή το πρόγραμμα χρηματοδοτεί και τον καθαρό μισθό και τις ασφαλιστικές εισφορές του εργαζομένου. Παρεμβάσεις προσβασιμότητας για ΑΜΕΑ, τον γενικό εξοπλισμό, δηλαδή εξοπλισμό π.χ. υποδοχής του ιατρείου σας ή υπολογιστές, εκτυπωτές κτλ. Και αμοιβές τρίτων, στις οποίες συμπεριλαμβάνονται οι αμοιβές των συμβούλων, οι οποίοι κάνουν την υποβολή και τη διαχείριση του φακέλου, οι αμοιβές των λογιστών σας, οι αμοιβές των δικηγόρων σας, αν πιθανόν χρειάζεται προκειμένου να συσταθεί ή αν έχετε κάποιο θέμα, εφόσον σας το παρέχουν και αυτές οι αμοιβές είναι μέσα στις επιλέξιμες δραστηριότητες προς τη χορήγηση. Εδώ προσπαθήσαμε να κάνουμε με αυτά που ξέρουμε αυτή τη στιγμή, βέβαια προφορικά θα σας πω και άλλα αυτή τη στιγμή, σε σχέση με τις ποσοστώσεις, προσπαθήσαμε να σας δώσουμε ένα παράδειγμα. Σε ένα έργο με συνολικό προπολογισμό 25.000 ευρώ, σε δαπάνες επιμερίζονται ως εξής. Η μόνη γνωστή ποσόστοση αυτή τη στιγμή στο κοινό είναι η ποσόστοση του ιατρικού εξοπλισμού, που είναι ξεκάθαρο ότι αυτός ο εξοπλισμός δεν θα μπορεί να ξεπεράσει το 40% του προπολογισμού που θα κατεβάσετε. Όποιος δηλαδή φτάσει στο maximum στις 25.000 ευρώ, το 40% σημαίνει ότι μέχρι 10.000 ευρώ θα μπορούν να είναι τα μηχανήματα του ιατρικού εξοπλισμού. Η πρόσληψη υπαλλήλου μισθός και ασφαλιστικές εισφορές, εδώ είναι έχουμε κάνει μια εικασία με βάση και τα προηγούμενα προγράμματα, αλλά με βάση και αυτό που ξέρουμε αυτή τη στιγμή, όπως στείνεται μέσα στο Υπουργείο. Υπάρχει πρόθεση του Υπουργείου για να δώσει, σε ό,τι αφορά το κομμάτι της πρόσληψης του νέου προσωπικού, ένα πάγο από 10 έως 15.000 ευρώ. Λοιπόν, λειτουργικά έξοδα. Ενίκιο ΔΕΗ τηλέφωνα, θα σας πω, γράφω βάσει των ποσοστώσεων, θα μπορούσα να σας γράψω τι έγινε στην προηγούμενη προγραμματική. Συνήθως τα λειτουργικά έξοδα δεν ξεφεύγουν πάνω από το 50% του προπολογισμού. Δηλαδή, 25.000 ευρώ, 12.500 ευρώ θα είναι το μάξιμο των λειτουργικών σας εξόδων. Δαπάνες προβολής και προώθησης. Οι δαπάνες προβολής και προώθησης συνήθως βάσει της εμπειρίας και βάσει αυτού που αυτή τη στιγμή στείνεται μέσα θα υπάρχει ένα ποσοστό της τάξης του 10 με 15% επί του συνολικού προπολογισμού. Γενικός εξοπλισμός, έπιπλα γραφείου, ηλεκτρονικοί υπολογιστές, τηλεφωνικές συσκευές, εδώ δεν θα έχουμε ένα πλαφόν. Στις αμοιβές συμβούλων και λογιστών, εδώ πιθανόν δεν θα υπάρχει πλαφόν, αν και φημολογείται έντονα για μια αμοιβή της τάξης των 1.000 με 1.500 ευρώ σε ό,τι αφορά στο σύνολο των αμοιβών των τρίτων. Έξοδα φιλοξενία σε θερμοκηπίδες. Εδώ δεν υπάρχει ποσόστοση, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει και περίπτωση κάποιος από εσάς να βάλει το ιατρείο του, να ανοίξει το ιατρείο του μέσα στον χώρο, μέσα σε μια θερμοκηπίδα. Παρεμβάσεις προσβασιμότητας για ΑΜΕΑ, ειδική ράπα αναβατόριο, επίσης δεν υπάρχει πλαφόν σε αυτή την δαπάνη. Και επίσης πρέπει να πω ότι είναι υποχρεωτική δαπάνη. Θέλοντας και μη δηλαδή, θα πρέπει να υπάρχει είτε μια ειδική ράπα είτε αναβατόριο είτε οτιδήποτε, προκειμένου ο φάκελός σας να τύχει θετικής κατάληξης. Σε περισσότερες των περιπτώσεις στο παρελθόν, το συγκεκριμένο κριτήριο ήταν και on-off. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν δαπάνες προσβασιμότητας ΑΜΕΑ, το πρόγραμμα πεντάσσονταν αυτόματα. Δεν υπήρχε καν αξιολόγηση του φακέλου στη συνέχεια. Τώρα, θα μου πείτε, περισσότεροι από εσάς τα ιατρεία σας βρίσκονται σε πολυκατοικίες. Εκεί είναι θέμα το πώς θα το υιοθετήσει ο οδηγός. Περιμένουμε τον οδηγό της προκήρυξης για να δούμε ποιες ακριβώς θα είναι οι δαπάνες προσβασιμότητας για ΑΜΕΑ.
Εδώ τώρα νομίζω ότι θα πρέπει πρώτα να συνεχίσω την παρουσίαση σε όλα και στο τέλος να επιστρέψουμε με τις ερωτήσεις για να μην διακόψουμε την. Ωραία, λοιπόν. Το δεύτερο πρόγραμμα στο οποίο επιχορηγεί το κλάδος της υγείας αφορά οι υφιστάμενες επιχειρήσεις με προπολογισμούς έργων από καθαρής αξίας από 15 ως 200.000 ευρώ. Όπως θα δείτε, εδώ πέρα αναγράφουμε τους τομείς προτεραιότητας. Αυτοί οι 8 τομείς προτεραιότητας είναι 8 τομείς αναφοράς του νέου ΕΣΠΑ και είναι οι τομείς, οι κλάδοι δηλαδή, στους οποίους από εδώ και πέρα το σύνολο των προγραμμάτων που θα βγουν σε όλη αυτή την προγραμματική μέχρι το 2020, βέβαια έτσι όπως πάμε βλέπω ότι θα πάρουμε και την παράταση μέχρι το 2022, θα επιχορηγούνται μόνο εταιρείες οι οποίες υπάρχουν σε αυτούς τους 8 κλάδους, κατά προτεραιότητα τουλάχιστον. Η υγεία για πρώτη φορά είναι κλάδος επιλογής, που σημαίνει ότι σε αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα κατά πάσα πιθανότητα θα μπορούν να μπουν εργαστήρια, ιατρικά ή συγκέντρωση, να το πω έτσι, πολυιατρία. Αυτή είναι τουλάχιστον η φήμη και αν θέλετε το μεταφέρω μέσα από το Υπουργείο. Γι' αυτό και έχουμε βάλει ότι υπάρχει δυνατότητα επιχορήγησης του κλάδου σας μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Οι υπόλοιποι τομείς τους βλέπετε: βιομηχανία τροφίμων, εφοδιαστική αλυσίδα, υλικά κατασκευές, πολιστικές και δημοτικές βιομηχανίες, ενέργεια, περιβάλλον, τεχνολογίας, πληροφορικής και επικοινωνίας. Σας τις αναφέρουμε απλώς πληροφοριακά. Τώρα, εδώ το ποσοστό ενίσχυσης είναι 40% στο budget. Δεν είναι 100%, είναι προφανές. 100% είναι οι χρηματοδοτήσεις μόνο των μικρών σε προϋπολογισμό έργων. Είναι προφανές λοιπόν ότι εδώ έχουμε ποσοστό εφάπαξ 40% για όλους και 10% με την πρόσληψη νέου προσωπικού, δηλαδή τη δημιουργία μιας νέας θέσης απασχόλησης. Η προκαταβολή και εδώ είναι 40%. Δηλαδή με την έγκριση, συνήθως το διαδικαστικό είναι ότι με την έγκριση και μετά τη συμβασιοποίησή σας με τον φορέα που θα σας δώσει τη χρηματοδότηση, εντός 40 ημερών υποβάλλονται χαρτιά, κάποια δικαιολογητικά που έχουν σχέση να κάνουν με ασφαλιστικές φορολογικές ενημερότητες, υποβάλλονται στον αρμόδιο φορέα τα χαρτιά αυτά και πιστώνεται ο λογαριασμός σας. Επαναλαμβάνω, πιστώνεται ο λογαριασμός σας, τα χρήματα μεταφέρονται από λογαριασμό σε λογαριασμό. Έτσι. Άρα σημαίνει πρακτικά ότι το 40% της αναλογούσας δημόσιας δαπάνης σημαίνει ότι χωρίς να έχετε κάνει καμία δαπάνη, χωρίς να έχετε εξοδέψει τίποτα, απευθείας μπορείτε με την έγκριση να πάρετε το 40% της επιχορήγησης της οποίας δικαιούστε. Δηλαδή, αν κάνετε 200.000 ευρώ δαπάνες και 100.000 είναι η επιχορήγηση που είναι να πάρετε, θα πάρετε με την έγκριση 40.000 ευρώ. Τα υπόλοιπα φυσικά θα έρθουν στη συνέχεια με τα τιμολόγια τα οποία θα κόβετε και θα εξοικονομήσετε στον φορέα. Δικαιούχοι. Οι υφιστάμενες πολύ μικρές επιχειρήσεις που έχουν συσταθεί ως 31 Δεκάτου του 2013. Σημαίνει ότι αν έχετε επιχείρηση που ξεκίνησε μετά την 1η του 2014, στο συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν μπορείτε να ενταχθείτε. Τι εννοούμε πολύ μικρές επιχειρήσεις? Πολύ μικρές βάσει του ευρωπαϊκού κανονισμού και μικρές κατ' επέκταση. Πολύ μικρές είναι πρωτίστως οι εταιρείες οι οποίες κάνουν τζίρο μέχρι 2 εκατομμύρια ευρώ. Ήταν άλογα οι γιατροί. Αυτό ναι, είναι ευρωπαϊκή οδηγία. Για την Ευρώπη τα 2 εκατομμύρια ευρώ τζίρο θεωρούνται πολύ μικρή επιχείρηση και 10 άτομα προσωπικό. Σταματάω εκεί, δεν μπαίνω στο μικρή, όπως φαντάζομαι στο μικρή ανεβαίνει ακόμα παραπάνω το τζίρος, οπότε το αφήνουμε εδώ πέρα. Μορφές επιχείρησης. Όλες οι μορφές επιχειρήσεων, ανώνυμες, ΑΠΕ, ομοφωνεύσεων ή και ατομικές επιχειρήσεις. Τώρα, οι επιλέξιμες δαπάνες εδώ είναι ο εξυγχρονισμός και αναβάθμιση κτηριακών υποδομών, εξυγχρονισμός εξοπλισμού για την αυτοματοποίηση των λειτουργιών, επανασχεδιασμός και επιστοποίηση λειτουργιών και προϊόντων, λειτουργιών παροχής υπηρεσιών, θα έλεγα για εσάς, απόκτηση τεχνολογίας σε νέα προϊόντα, μετεγκατάσταση επιτέ δεν υπάρχουν και αμοιβές τρίτων. Πρωτίστως λοιπόν αυτό το πρόγραμμα θα αφορά αυτούς που θέλουν να κάνουν κτηριακές δαπάνες, είναι υφιστάμενη επιχείρηση και λειτουργούν με την νομική μορφή μιας επιχείρησης. Λοιπόν, το παράδειγμα, εξυγχρονισμός υφιστάμενης μονάδας. Το λέει και μόνη της η λέξη, μιλάμε για ανακαίνιση. Αγορά εξοπλισμού μηχανημάτων, αγορά λογισμικού για επιτάχυνση, ειδικού λογισμικού για επιτάχυνση των διαδικασιών, μελέτες marketing, ISO 9001, αναδιάρθρωση 22.000, συμμετοχή σε συνέδρια αγορά τεχνογνωσίας, το κόστος δηλαδή της συμμετοχής στο συνέδριο και το κόστος των ταξιδιών σας, του ταξιδιού σας θα είναι εκχωρηγούμενο.
αμοιβές λογιστών και συμβούλων για την εκπόνηση και διαχείριση των μετρητικών σχεδίων. Εδώ ποσοστώσεις προς το παρόν δεν υπάρχουν. Είμαστε σε αναμονή των τελικών προκηρύξεων, της τελικής προκήρυξης. Λοιπόν, το τρίτο πρόγραμμα που αφορά τον κλάδο της υγείας είναι το πρόγραμμα της ενίσχυσης της νεοφυούς επιχειρηματικότητας. Εδώ, όπως θα δείτε, το πρόγραμμα έχει ποσοστό χρηματοδότηση στο 100% και ο προϋπολογισμός του έργου μπορεί να φτάσει στις 60.000 ευρώ. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο βγαίνει για πρώτη φορά, δεν έχει ξαναβγεί και επίσης είναι η πρώτη φορά που ένα πρόγραμμα των 60.000 ευρώ χρηματοδοτείται με 100% επιχορήγηση. Συνήθως, όπως σας είπα και πριν, τα προγράμματα με 100% επιχορήγηση είναι αυτά τα οποία δεν ξεπερνούσαν αθροιστικά τα 35.000 ευρώ στο σύνολό τους. Η προκαταβολή και εδώ είναι 40% της αναλογούσας δημόσιας δαπάνης. Οι τομείς προτεραιότητας και εδώ είστε ένας από τους τομείς προτεραιότητας υγεία και φάρμακα, διάρκεια υλοποίησης 24 μήνες. Ποιοι είναι οι δικαιούχοι, και εδώ άνεργοι και εγγραμμένοι στα μητρώα του ΑΕΔ, άνω των 24 ετών, επαγγελματίες που ασκούν δραστηριότητα χωρίς να έχουν σχέση με μισθωτής εργασίας, σε περίπτωση εταιρικού σχήματος πρέπει όλοι οι εταίροι να πληρούν τις προϋποθέσεις. Μορφές επιχειρήσεων, όλες οι μορφές των επιχειρήσεων. Εδώ έχουμε και τις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις που δεν είχαμε στο προηγούμενο. Είναι οι λεγόμενες ΚΙΝΣΕΠ, με μια καινούργια μορφή επιχείρησης. Επιλέξιμες δαπάνες στους επαγγελματικός εξοπλισμός έως 40% του προϋπολογισμού. Λειτουργικά κόστη, έξοδα φιλοξενίας σε θερμοκηπίδες, δαπάνες προβολής δικτύωσης, κόστος μισθωτής εργασίας, παρεμβάσεις προσβασιμότητας για ΜΕΑ, γενικός εξοπλισμός δηλαδή κατά βάση υποδοχής και ηλεκτρονικού και υπολογιστές, αμοιβές τρίτων. Πάνω κάτω, όπως βλέπετε, και τα τρία προγράμματα έχουν δομηθεί στην ίδια λογική. Προβλέπουν το ίδιο ποσοστό προκαταβολής, έχουν τις ίδιες μορφές επιχειρήσεων οι οποίες είναι επιχορηγούμενες, οι δικαιούχοι είναι πάνω κάτω οι ίδιοι και επίσης οι επιλέξιμες δαπάνες είναι το ίδιο και αυτές ίδιες και στα τρία αυτά προγράμματα. Τώρα, αυτό που κάνει τη διαφορά στο κομμάτι της νεοφυούς επιχειρηματικότητας είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα καταρχήν μιλάμε για κάποια, θα πρέπει το επενδυτικό σας πλάνο να έχει κάποια καινοτομία ή να φέρνει κάτι το καινούριο σαν παροχή υπηρεσίας στον κλάδο σας. Τώρα, η καινοτομία στην ελληνική πραγματικότητα νοείται ότι δεν υπάρχει γεωγραφικά στον χώρο μας. Έτσι, δηλαδή, μία μάλλον από τις έννοιες της καινοτομίας είναι αυτή. Τώρα, στο κομμάτι το δικό σας ειδικά, καινοτόμα, επαναλαμβάνω. Μάλλον το πιο πιθανό είναι ότι αφορά ένα μηχάνημα το οποίο δεν το έχει κάποιος άλλος συνάδελφός σας και μπορεί να βοηθήσει στο να διαφοροποιηθείτε στην αγορά σε σχέση με τους υπόλοιπους. Ή καινοτόμο θεωρείται επίσης η παροχή υπηρεσίας στην οποία η παροχή του ιατρικού επαγγέλματος καινοτόμα σε σχέση με κάτι άλλο. Αυτό είναι βέβαια προς εξακρίβωση και προς τεκμηρίωση το πόσο καινοτόμο είναι αυτό. Επίσης, στο παρελθόν καινοτομία θεωρήθηκε και ότι δημιουργούσε ενεργειακό όφελος στον φορέα που έπαιρνε την επιχορήγηση. Τι εννοώ ενεργειακό όφελος? Ενώ έχω ένα μηχάνημα το οποίο είναι ενεργειακής κλάσης ανώτερης, αυτό θεωρούταν στο παρελθόν καινοτόμο. Σας τα αναφέρω, όλα αυτά προκύπτουν από την εμπειρία. Βέβαια, κατά 99% θα είναι και βάσει αυτών που σας είπα, θα θεωρηθεί και καινοτόμο ό,τι υποβληθεί στο πρόγραμμα του συγκεκριμένου. Σε ένα έργο με συνολικό προϋπολογισμό 60.000 ευρώ, οι δαπάνες επιμερίζονται ως εξής. Ο ιατρικός εξοπλισμός ως 40% του προϋπολογισμού σημαίνει δηλαδή ότι ως 24.000 ευρώ. Να διευκρινίσω κάτι σε αυτό, επειδή έχουμε δεχθεί ερωτήματα. Δεν σημαίνει ότι αν συμμετέχετε σε ένα πρόγραμμα των 60.000 ευρώ, αγοράσετε ένα μηχάνημα που έχει 40.000 ευρώ, εσείς θα επιχορηγείτε, το τιμολόγιο θα πιστοποιηθεί κανονικά από τον ενδιάμεσο φορέα, αλλά εσείς θα πάρετε τα 24 πίσω, όχι τα 40. Έτσι το διευκρινίζω, γιατί έχω ρωτηθεί πολλές φορές αυτό. Άρα σημαίνει ότι αν φέρω ένα τιμολόγιο μεγαλύτερες αξίες, δεν σημαίνει ότι πετάγει το τιμολόγιο έξω. Πιστοποιείται ποσό χαμηλότερο. Πρόσληψη υπαλλήλου, μισθός και ασφαλιστικές εισφορές 10.000 με 15.000 ευρώ, εκεί θα είναι μάλλον το όριο. Λειτουργικά έξοδα, σας είπα, κατά πάσα πιθανότητα θα προβλέπετε ένα budget στις τάξεις του 40 με 50% στο συγκεκριμένο πρόγραμμα.
Δαπάνες προβολής και προώθησης επαγγελματικές κάρτες στο Σελίδα, ένα budget γύρω στο 10 με 15%. Γενικός εξοπλισμός, δεν θα υπάρχει ποσόστοση. Αμοιβές συμβούλων λογιστών, εδώ δεν υπάρχει ακόμα ποσό στο οποίο μπορώ να σας πω ξεκάθαρα, δεν υπάρχει κάποια, θα βγει με την προκήρυξη. Έξοδα φιλοξενίας σε θερμοκηπίδες, και εδώ δεν υπάρχει ποσόστοση. Παρεμβάσεις προσβασιμότητας για νέα είναι ό,τι είχαμε πει, ό,τι σας έχω πει για το προηγούμενο προγράμμα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο νέο επενδυτικό νόμο. Μέχρι τώρα αναφερθήκαμε στα 3 χρηματοδοτικά εργαλεία, στα 3 ευρωπαϊκά κατά βάση χρηματοδοτικά εργαλεία του καινούριου ΕΣΠΑ. Πάμε τώρα στο νέο επενδυτικό νόμο. Ο επενδυτικός νόμος δεν είναι χρηματοδοτικό εργαλείο, είναι χρηματοδοτικό εργαλείο το οποίο μέχρι πρότινος έτρεχε πρωτίστως με χρήματα του ελληνικού δημοσίου μέσω του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Αυτό το πράγμα στο νέο επενδυτικό νόμο αλλάζει και αλλάζει πρωτίστως, όπως καταλαβαίνετε, γιατί το ταμείο είναι μείον. Άρα λοιπόν θα πρέπει κάποιος άλλος να βάλει τα χρήματα για το νέο επενδυτικό νόμο. Τα χρήματα λοιπόν αυτά μπαίνουν, υπάρχει μια συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρκετά μεγάλη και ένα δεύτερο ποσοστό φυσικά το κράτος και πλέον θα υπάρχουν και νέες μορφές φορέων οι οποίοι χρηματοδοτούν το όλο εγχείρημα. Αυτή θα είναι κατά πάσα πιθανότητα η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και κάποια venture capital ιδιωτικά. Στον κλάδο υγείας, πρόκειται, προσέξτε, μέχρι τώρα είπαμε για προγράμματα τα οποία είναι μικρού βεληνικούς. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε και εσείς, ίσως θα έχετε διαβάσει, ο προπολογισμός των έργων στο νέο επενδυτικό νόμο είναι από 100.000 ευρώ, ελάχιστο όριο προπολογισμού καθαρής αξίας και πάνω. Ο επενδυτικός νόμος δεν αφορά ούτε ιδρύσεις, ούτε εξυγχρονισμούς ιατρίων, ούτε πολυιατρίων. Ο επενδυτικός νόμος αφορά ξεκάθαρα αυτά στα οποία αναφερόμαστε στην αρχή. Τα κέντρα αποκατάστασης και αποθεραπείας, σχεδόν το σύνολο αυτών των κεντρών στην ελληνική κράτεια έχει γίνει μέσω του ελληνικού επενδυτικού νόμου. Τα σχέδια τουρισμού υγείας. Ο τουρισμός υγείας είναι μια καινούργια θεματική ενότητα, στην οποία και εδώ, και θέλω να το πω αυτό, και το Προεδρείο έχει κυνηγήσει πάρα πολύ την ιστορία του τουρισμού υγείας. Έχουν βγει κάποια σχετικά ΦΕΚ που υποδηλώνουν πώς δουλεύει το σύστημα, αλλά όπως ξέρει και το Προεδρείο είναι ακόμα πολλά που πρέπει να γίνουν πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εγκαταστάσεις αξιοποίησης αιματικών πηγών, παραγωγή φαρμακευτικών προϊόντων και φαρμάκων και επίσης γίνονται πιέσεις, υπάρχουν πιέσεις ώστε να μπουν μέσα με κάποιο τρόπο και οι κλινικές. Αυτό σας το λέω off the record, δεν ξέρω αν θα επιτευχθεί τελικώς, γιατί υπάρχουν άλλα προβλήματα σε αυτό το κομμάτι. Στο κομμάτι των αδειοδοτήσεων των κλινικών πρέπει να επιληθώ, αλλά σας το λέω off the record, σας το λέω και το κρατάτε. Ποσοστό ενίσχυσης ως 50% ανάλογα με την περιοχή της επένδυσης. Ο επενδυτικός νόμος δεν έχει ένα πλαφόν που λέμε 100% πανελληνίως ή 50% πανελληνίως. Χρηματοδοτεί ανάλογα με τη γεωγραφική περιοχή της. Σε κάθε συγκεκριμένο νομό, αν κρίνουμε με βάση τον προηγούμενο επενδυτικό νόμο, η Βόρεια Ελλάδα, με εξαίρεση τη Θεσσαλονίκη και τη Χαλκιδική που έχει 40% χρηματοδότηση, όλη η υπόλοιπη Βόρεια Ελλάδα έχει 50%. Βέβαια, όσο κατεβαίνει κανείς κάτω από τη Θεσσαλία, Χαλκιδική κτλ., τα ποσοστά της επιχορήγησης πέφτουν στην Αττική, ας πούμε, ήταν 25, για να σας δώσω να καταλάβετε την περίπτωση μας πρώτα. Στην Πελοπόννησο ξανά ανεβαίνουν, όπως ανεβαίνουμε και στα νησιά. Για τη Θεσσαλονίκη όμως, αυτό που θα πρέπει να συγκρατήσετε είναι ότι θα κοιμαθεί στο 35 με 40% η επιχορήγηση για το νομό Θεσσαλονίκης, στο κομμάτι του επενδυτικού νόμου. Προϋπολογισμός έργων, όπως σας είπαμε, από 100.000 ευρώ και άνω, ιδία συμμετοχή 25% του προϋπολογισμού. Τώρα, εδώ μέχρι πρότινος ήταν απαραίτητη προϋπόθεση για να υποστηρίξει κάποιος να βάλει μια επένδυση τέτοιου βεληνικούς, έτσι θα έπρεπε να προσκομίσει τουλάχιστον το 25% των ιδίων κεφαλαίων. Αυτό το πράγμα, δεδομένου ότι απαιτούσε τραπεζικό έγγραφο και επειδή από τις τράπεζες πλέον έγγραφο τέτοιο δεν παίρνεις, είτε γιατί δεν το δίνουν οι τράπεζες, είτε γιατί δεν υπάρχουν λεφτά. Ο καθένας από εμάς δεν έχει λεφτά μέσα στις τράπεζες, έτσι, γιατί έχουν βγει τα λεφτά έξω. Αυτό το πράγμα της ιδίας συμμετοχής, αυτό σας το λέω σαν μια νέα είδηση, κατά 99,9% καταργείται. Που σημαίνει πρακτικά
ότι όποιος θέλει να υποβάλει φάκελο σε αυτές τις θεματικές ενότητες, δεν θα του ζητηθεί κομμάτι των ίδιων κεφαλαίων, δεν θα του ζητηθούν παραστατικά, θα μπορεί να το δικαιολογήσει με την κάλυψη ενός δανείου ή μιας χρηματοδότησης που μπορεί να προέρχεται από το εξωτερικό, οτιδήποτε. Μορφές επιχειρήσεις. Μορφές επιχειρήσεις οι οποίες μπορούν να χρηματοδοτηθούν. ΑΕ, ΕΟΕ, ΕΕ ή και ατομικές επιχειρήσεις και συνεταιρισμοί. Δικαιούχοι, όπως θα δείτε, είναι άπαντες. Δηλαδή, υποσύσταση εταιρείες δεν έχουν συσταθεί κατά την ημερομηνία που υποβάλλει ο φάκελος, άρα συστήνονται μετά την έγκριση. Νέες και υφιστάμενες επιχειρήσεις. Νέες είναι επιχειρήσεις που έχουν συσταθεί 2 χρόνια πριν την υποβολή της μελέτης τους. Και οι υφιστάμενες επιχειρήσεις είναι οι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν συσταθεί πάνω από μια διετία, έχουν περάσει τη διετία. Επιλέξιμες δαπάνες έχουμε τις κτηριακές εγκαταστάσεις, τη διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου, τον μηχανολογικό εξοπλισμό, συστήματα ελέγχου ποιότητας, λογιστικό και γενικότερα εκχωρητή τα πάντα. Τα πάντα με μόνη εξαίρεση πιθανώς στις κτηριακές εγκαταστάσεις, όπου θα υπάρχει μια ενδιάμεση ποσόστοση, όπως και πριν στα προγράμματα που έχουμε πει ότι στο πρόγραμμα το μικρό στα 25-40% μόνο μηχανήματα, εδώ στα κτηριακά μάλιστα μέχρι στο 60% του συνόλου. Δεν θα μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Συγκεντρωτικά, τελειώνοντας, έχουμε βάλει και τα 4 προγράμματα σε ένα μίνι πινακάκι. Έχουμε την ενίσχυση της αυτοαπασχόλησης στο πρώτο πρόγραμμα το οποίο συζητήσαμε και είναι και το πιο δημοφιλές στον κλάδο σας. Με ποσοστό ενίσχυση του 100% προπολογισμό έργων 5 με 25.000 ευρώ. Δικαιούχοι άνεργοι ελεύθεροι επαγγελματίες άνω των 25 ετών. Την αναβάθμιση των υφιστάμενων επιχειρήσεων με χορήγηση 40% συν 10% εάν δημιουργείται μια νέα θέση απασχόλησης. 15 με 200.000 ευρώ, μικρές και πολύ μικρές υφιστάμενες επιχειρήσεις. Ενίσχυση νεοφυούς επιχειρηματικότητας με έμφαση στην καινοτομία, αυτό που σας είπα. 100% ποσοστό ενίσχυσης. Επίσης, ξέχασα να σας πω, με έμφαση στην καινοτομία και στην έρευνα. Γι' αυτό ξέχασα να τονίσω. Ότι θα χορηγηθεί και ένα κομμάτι της ιατρικής έρευνας, αν είναι δυνατόν φυσικά, να να φτάσουν για την έρευνα αυτή. Άνεργοι ελεύθεροι επαγγελματίες άνω των 25 ετών και ο επενδυτικός νόμος έως 50% από 100.000 ευρώ ελάχιστο προπολογισμό υποσύσταση νέες και υφιστάμενες επιχειρήσεις. Σε ό,τι αφορά τώρα τις προκηρύξεις, επειδή η παρόμοια εκδήλωση είχε γίνει περίπου και πριν 20 μέρες, αν θυμάμαι καλά, 25 μέρες. Και τότε είπαμε ότι η προκήρυξη, είμαστε στη φάση προδημοσίευσης, στη φάση της δημόσιας διαβούλευσης. Τελείωσε η δημόσια διαβούλευση, η προκήρυξη δεν έχει βγει ακόμα. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τα 3 τα μικρά τα προγράμματα. Από εκεί και πέρα, εάν δεν βγει μέχρι την επόμενη Τρίτη, είναι πλέον στάνταρ ότι πάμε μέσα στο Γενάρη. Και πάμε μέσα στο Γενάρη μετά τις 15 του μήνα. Πάμε σε μια προκήρυξη η οποία κατά πάσα πιθανότητα οι δαπάνες τις οποίες θα κάνετε και στη συνέχεια θέλετε να τις εκχωρηθείτε θα είναι επιλέξιμες από την προκήρυξη και όχι από την υποβολή, αλλά αυτό το λέω με κάθε επιφύλαξη. Την υποβολή της μελέτης εννοώ. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον αναπτυξιακό νόμο, μεγαλύτερου βεληνικούς επενδύσεις, κατόπιν χθεσινής ενημέρωσης που βγήκε και στο διαδίκτυο του κ. Σταθάκη, που είναι ο αρμόδιος υπουργός, ο νόμος ψηφίζεται στο πρώτο 15ήμερο του Ιανουαρίου για να αρχίσει η εφαρμογή του από τα τέλη Γενάρη, αλλά μιλάμε πάντοτε για μεγαλύτερου βεληνικούς επενδύσεις. Έχω ολοκληρώσει, Πρόεδρε, εδώ πέρα την παρουσίαση. Δεν ξέρω αν θα θέλετε να συνεχίσουμε με ερωτήσεις ή να μπείτε στα θέματά σας και να απαντήσουμε σε ερωτήσεις στο τέλος.